Καλώς ήρθατε στη Smart Dog. Ονομάζομαι Ευάγγελος Πετροβασόπουλος και είμαι επενδυτής σκύλων. Η σχολή εκπαίδευσης Smart Dog δραστηριοποιείται στον χώρο της εκπαίδευσης από το 1998. Καλύπτει όλες τις ανάγκες του κατοικιδίου μας, από κτηνιατρική κάλυψη, από φιλοξενία, από τη διατροφή του ζώου και το βασικότερο, την εκπαίδευσή του. Η εκπαίδευση του καταδιού ξεκινάει πριν ακόμα έρθει στο σπίτι μας, γιατί χρειάζεται εκπαίδευση ο ιδιοκτήτης. Να διαμορφώσει το χώρο του, το πού θα κληθεί το κουτάβι, τι διατροφή θα ακολουθήσουμε, ποιον κτηνίατρο θα επιλέξουμε, και η πραγματική εκπαίδευση ξεκινάει όταν το κουτάβι έρθει σπίτι την πρώτη μέρα. Το πώς θα το μιλάμε, πώς θα το φερόμαστε, πώς θα το βγάλουμε βόλτα όταν είμαστε καλυμμένοι από το θέμα εμβολιασμού του. Είμαστε διαρκώς σε επικοινωνία με τον ιδιοκτήτη, από 2-2,5 μηνών που θα έρθει το κουτάβι στο νέο του περιβάλλον, μέχρι 6 μηνών που θα μπει το κουτάβι μέσα στη σχολή εκπαίδευσης και θα ξεκινήσουμε να δουλεύουμε πιο εντατικά και να κάνουμε τα πρώτα μαθήματα. Εδώ είναι ο χώρος που δεχόμαστε στους πελάτες μας. Εδώ πέρα συζητάμε για τυχόν προβλήματα εκπαίδευσης και ταυτόχρονα μας χαλαρώνουμε. Παράλληλα, στον χώρο μέσα λειτουργεί και ένα pet shop που αφορά τη διατροφή του σκύλου, πάντα με εγκεκριμένα προϊόντα και επώνυμα. Όπως παράλληλα έχουμε και αξεσουάρ για το παιχνίδι, το καλοπισμό και την ψυχαγωγία του σκύλου μας. Εδώ είναι ο εγκεκριμένος χώρος φιλοξενίας μας. Και από εδώ είναι ο θερινός χώρος φιλοξενίας, που το κάθε σκυλάκι έχει τη δικιά του αυλή, εκτός ότι βγαίνει και παίζει στο κεντρικό στίβο, μπορεί όλη μέρα να είναι χαλαρό και να κινείται άνετα σε ένα μεγάλο χώρο. Εδώ είναι ο κεντρικός μας στίβος, που γίνεται η βασική μας επακοή και η σωματοφυλακή, και ταυτόχρονα τα σκυλιά αθλούνται και έχουμε ένα είδος ψυχαγωγίας με το agility. Ταυτόχρονα είναι και ο στίβος που τα σκυλιά που φιλοξενούν εδώ πέρα βγαίνουν και παίζουν και περνάνε τους άλλους τους ευχάριστα. Η σχολή, σαν μήνυμά της, είναι να παραδώσει τον ιδιοκτήτη, ύστερα από 3 μήνες συνεργασίας μαζί του, πάντα το κατοικίδιο μας, όμως ο σκύλος έχει κάνει το μάθημά του και ξαναεπιστρέφει στο σπίτι του, να παραδώσει ένα σκύλο σοβαρό, ένα σκύλο σωστό, ένα σκύλο ισορροπημένο, ώστε να καλύψει μαζί όλες τις χαρές που μπορεί να μας προσφέρει ο σκύλος μας. Διαθέτουμε 2 μίνι πισίνες, διαθέτουμε φύλαξη όλο το 24ωρο με έμπειρο προσωπικό, διαθέτουμε κτηνίατρο όλο το 24ωρο και δίνουμε το καλύτερο μας σε αυτό, ώστε ο σκύλος να περάσει πάρα πολύ ευχάριστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας επισκεφτήκατε και θα χαρούμε πάρα πολύ να σας ξαναγυρίσουμε στις εγκαταστάσεις μας.